πλήρη καταγραφή όλων των ζητημάτων τα οποία αυτή τη στιγμή πρέπει να επιληθούν για τις εκλογικές αναμετρήσεις. Δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα έτσι ώστε να διεξαχθούν οι εκλογικές αναμετρήσεις και όλοι οι Έλληνες πολίτες, όπως άλλωστε το Σύνταγμα ορίζει στο άρθρο 52, να εκφράσουν την πολιτική τους βούληση ελεύθερα και χωρίς κανένα εμπόδιο. Με τη διάσπαση των Δήμων, τι γίνεται? Βλέπω ξεκινήσαμε με τα δύσκολα του Υπουργείου. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα και εγώ αντιλαμβάνομαι και την αγωνία πάρα πολλών συμπολιτών μας σε πολλές περιοχές της χώρας. Και επιτρέψτε μου και μια προσωπική αναφορά, επειδή τους τελευταίους μήνες στο Υπουργείο Ιστορικών έχω ασχοληθεί και προσωπικά πάρα πολύ με αυτή την υπόθεση. Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί όταν τοποθετούμαστε για αυτά τα ζητήματα. Υπάρχουν δύο πολύ σοβαρά θέματα τα οποία πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Πρώτον, ότι οι όποιες αλλαγές στον χωροταξικό χάρτη της αυτοδιοίκησης πρέπει να γίνουν με τέτοιο τρόπο που δεν θα τίθεται ούτε η παραμικρή υπόνοια περί αντισταγματικότητας. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί. Και ένα δεύτερο βεβαίως πολύ σημαντικό ζήτημα είναι η λειτουργικότητα των νέων αυτοδιοικητικών δομών, των νέων δήμων. Γιατί βεβαίως πάρα πολλοί τώρα μπορεί να ζητούν νέες δημοτικές αρχές, νέους δήμους, και αν δουν στην πορεία ότι αυτοί δεν μπορεί να λειτουργήσουν, γιατί υπάρχουν μια σειρά από ζητήματα που έχουν να κάνουν με το προσωπικό, με την περιουσία, με τα χρέη αυτών των Δήμων, νομίζω θα αλλάξουν γνώμη και μετά θα μας κατηγορούν γιατί προχωρήσαμε σε αυτή τη διασπάση. Πρέπει να είμαστε λοιπόν πάρα πολύ προσεκτικοί. Ναι. Εμείς έχουμε ολοκληρώσει την τεχνική προετοιμασία για τις περιπτώσεις που πράγματι πρέπει να προχωρήσουν και τις επόμενες ημέρες θα είμαστε θέση να λάβουμε οριστικές αποφάσεις, τις οποίες βεβαίως θα ανακοινώσουμε. Τώρα υπάρχει και το θέμα σχετικά με τη δυνατότητα να ψηφίσουν οι Έλληνες του εξωτερικού.